Μετά από 33 λεπτά στο Άκα. Σπανούλης. Πάσα στον Μπατίστ. Το καλάθι δείχνει ότι μετράει και ο Στανατής, δεν ξέρουμε τι. Για να δούμε τι λέει. Ξαναδούμε τη φάση. Να την ξαναδούμε. Για ένα replay θα μας πείσει γενικώς. Επειδή χτύπησε η μπάλα στον ταμπλό. Έχει χτυπήσει, να δούμε, Στεφάνη. Διαιτές δείχνουν τη μετά το καλάθι, το replay δείχνει ότι... Ναι, ότι έχει χτυπήσει ο Τσίλντρας πριν χτυπήσει ο Στεφάνη. Πάει στο Στεφάνι. Και το replay δεν μας διαφωτίζει 100%. Υπήρξε μια ίδια φάση χτες. Δεν μας διαφωτίζει. Και στο... Να το ξαναδούμε μια φορά. Πολύ μικρή φάση. Η μπάλα χτυπάει. Στεφάνι. Εάν την έχει βρει πριν την μπάλα κουμπίσει. Και φεύγει ο Γιασκεβίτσης στον ευνηδιασμό. Σπανούλης. Έρχεται τρέιλερ. Ο Μπατίστ καλάθι. 60-61. Ο Παναθηναϊκός μειώνει τη διαφορά στον έναν. Time out. Εδώ είναι το πέμπτο φάουλ του Θεόντοσιτς. Έρχεται ο Μπατίστ τρέιλερ. Πέφτει πάνω στον Θεόντοσιτς. Εδώ είναι ότι έχει δύο διαιτητές. Και πάλι δεν είναι να αμβλύνουμε αποφάσεις γιατί... Από 10 Περπέρογλου και Μπατίστ, η πρώτη σκόρερ του μάτς. Πάνω σε αλλαγές ο Τσίλδρες στο Σπανούλη. Κλασική καλύτερη δημιουργία, σημαντικό αυτό. 69-65 μετά τη βολή του Βούιτσιτς. Για Σικεβίτσιους, σούτ εν κινήσει. Επιθετικό rebound το Πέκοβιτς και εκεί υπάρχει φάουλ. Πάνω στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Η πάσα του Βούιτσιτς, Κλέιζα στο κάρφωμα. 76-70. Και φάουλ αντιαθλητικό. Για να δούμε και εδώ. Και εδώ είναι φάση του. Σήμερα τα replay έχουν πάρει φωτιά γενικά. Το ειρωνικό χειροκρότημα του Κλέιζα πηγαίνει ο Τσατσαρής με τον οποίο είχαν ανοίξει ένα καβγαδάκι στο πρώτο μάτς. Τραβάει τη φανέλα ο Κλέιζα του Διαμαντίδη, είναι σωστή υπόδειξη. Κοίτα εδώ.